Twang. Ορτίν τούτο. Τι είναι η τεχνική του twang? Πώς μας βοηθά να κάνουμε τη φωνή μας πιο ηχηρή, χωρίς πίεση? Ελάτε να ανακαλύψουμε το twang και τις ποιότητές του. Οι τραγουδιστές ρωτούν, οι επιστήμονες απαντούν. Γεια σας, είμαι η Ειρήνη Τσιρακίδου, λυρική μονοδός και καθηγήτρια φωνητικής. Και σήμερα η PhonoQuest φιλοξενεί την Ελπίδα Κουτσουμπάκη, ειδική φωνοθεραπεύτρια, λογοθεραπεύτρια και ψυχολόγο. Σήμερα θα συζητήσουμε το θέμα του twang. Αγαπημένο θέμα. Για πες μας, Ελπίδα, τι ακριβώς είναι το twang? Λοιπόν, καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε ότι υπάρχει ένα ζητηματάκι στον τραγουδιστικό κόσμο και στον κόσμο της φωνής ευρύτερα, διότι υπάρχει μία ανομοιομορφία στην ορολογία. Οπότε πολλοί καθηγητές φωνητικής και πολλοί τραγουδιστές και πολλοί φωνοθεραπευτές και όλοι οι ειδικοί της φωνής χρησιμοποιούμε για την ίδια έννοια διαφορετικές ορολογίες. Ας πούμε η λέξη head voice, η κεφαλική φωνή, αν υπάρχει δεν υπάρχει. Σχετίζεται αυτό με το twang? Στο δικό μου το μυαλό και στον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζω εγώ τη φωνή, απόλυτα σχετίζεται. Θα μιλήσω λοιπόν με την ορολογία που χρησιμοποιώ εγώ ως εκπαιδευτήσα στην Αμερικάνικη σχολή της εκπαίδευσης της φωνής, όπου εκεί χρησιμοποιούν ευρέως τον όρο twang. Λοιπόν, χρησιμοποιείται λοιπόν ο όρος twang και τι είναι βασικά το twang? Είναι μια διαμόρφωση του φωνητικού μηχανισμού με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Αν σκεφτούμε τη φωνή σαν ένα συνδυασμό εγχόρδου και πνευστού μουσικού οργάνου, και μάλιστα όχι ένα και ένα, αλλά μια ομάδα εγχόρδων και μια ομάδα πνευστών, στο επίπεδο του πνευστού μουσικού οργάνου ή των πνευστών μουσικών οργάνων, δηλαδή από ακριβώς πάνω από τις γνήσιες φωνητικές χορδές μέχρι και τα χείλη, διαμορφώνεται ένας σωλήνας. Όπως και στα πνευστά μουσικά όργανα, όταν προσαρμόζουμε το σχήμα ή τις διαστάσεις, το μήκος ας πούμε, ή το πλάτος του σωλήνα, αλλάζουν εντελώς οι ακουστικές ιδιότητες που παράγει αυτός ο σωλήνας. Έτσι ακριβώς και στο φωνητικό μηχανισμό, σε αυτό μας το σημείο του μηχανισμού, στο πνευστό μας μέρος, έχουμε τη δυνατότητα συνειδητά, εντελώς συνειδητά, να διαμορφώνουμε τις ιδιότητες αυτού του σωλήνα, ως προς το μήκος, ως προς το φάρδος, ως προς το σχήμα. Το twang είναι ένας από αυτούς τους σχηματισμούς. Είναι ένας τρόπος να σχηματίσουμε το φωνητικό μηχανισμό, όπου γνωρίζουμε ότι όταν σχηματίζεται με αυτόν τον τρόπο, παράγουμε ένα συγκεκριμένο εύρος ακουστικής συχνότητας. Αυτό που λέμε στην τραγουδιστική ορολογία, the singer's formant, the squillo, που είναι συγκεκριμένα το φάσμα συχνοτήτων μεταξύ 2 και 4 kHz. Αυτή τη συχνότητα όταν την παράγει ο λάριγκας και την ακούει κάποιο ανθρώπινο αυτί, την ερμηνεύει ο εγκέφαλος αυτού του αυτιού ως πολύ δυνατότερο ήχο. Αυτός είναι ο ήχος που κάποιοι τραγουδιστές το ονομάζουν head voice. Εγώ το ονομάζω twang, όπως και να το πεις, είναι η διαμόρφωση του φωνητικού μηχανισμού με έναν τρόπο. Μάλιστα. Άρα, καταλαβαίνω ότι το twang είναι μια αναγκαιότητα για τους τραγουδιστές. Έχει να κάνει με την ηχηρότητα επίσης, ναι. Ακριβώς. Έχει να κάνει με την προβολή της φωνής. Το πώς μπορεί η φωνή μου να φτάσει από εδώ μέχρι πέρα, χωρίς τον παραπάνω κόπο. Αυτό έχει να κάνει με τη φυσική του ήχου. Τίποτα παραπάνω. Δεν χρειάζεται ένταση δηλαδή, που το λέω εγώ, κόπο. Χρειάζεται να μάθει ο τραγουδιστής τον τρόπο του twang, προκειμένου να το κάνει αυτό με πάρα πολύ ευκολία και χωρίς να καταπονείται καθόλου ο φωνητικός μηχανισμός. Υπάρχει διαφορά μεταξύ του twang για το σύγχρονο τραγούδι και διαφορά μεταξύ του κλασικού τραγουδιού? Νομίζω καθοριστική διαφορά και με έχεις βοηθήσει και εσύ να το καταλάβω πάρα πολύ αυτό, αλλά να το πούμε και για το κοινό. Το twang είναι μία παράμετρος που μπορώ να αλλάξω και να μεταμορφώσω και να μετασχηματίσω όπως θέλω. Από εκεί και πέρα, ανάλογα με το είδος του τραγουδιού, αν θα είναι παραδοσιακό, αν θα είναι βυζαντινό, αν θα είναι κλασικό, έχω προφανώς, με πολύ συνειδητό τρόπο ξανά, να διαμορφώσω αντίστοιχα και άλλες παραμέτρους που θα διαμορφώσουν άλλο ήχο, διότι θα έχω φτιάξει αλλιώς το σωλήνα μου.
Οπότε το βυζαντινό θέλει έναν πολύ κοντό και στενό ήχο και το παραδοσιακό τραγούδι, το ελληνικό παραδοσιακό. Αντίστοιχα, το κλασικό τραγούδι θέλει έναν σωλήνα λίγο πιο μακρύ, λίγο πιο φαρδί, λίγο πιο στηριγμένο. Οπότε το ένα θέμα είναι το τουάνγκ, αλλά σαφώς διαφοροποιείται αναλόγως τι κάνω με τις άλλες παραμέτρους του φωνητικού μηχανισμού. Άρα δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει ένα είδος τουάνγκ. Όχι, κάθε άλλο. Άρα αν θα μπορούσαμε να δώσουμε μία έτσι απλοϊκή, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο εξήγηση, τουάνγκ είναι η διαμόρφωση με οποιονδήποτε τρόπο ο καθένας μας επιλέγει, ανάλογα με το τι θέλει να παράξει σαν ήχο, σαν αποτέλεσμα ήχου, η διαμόρφωση του φωνητικού σωλήνα. Ακριβώς αυτό μπορώ να το απλοποιήσω ακόμα λίγο περισσότερο, αν παρομοιάσω τις ιδιότητες του φωνητικού μηχανισμού με τις ταχύτητες που αλλάζω οδηγώντας. Και πούμε ότι το τουάνγκ είναι, ας πούμε, η τρίτη ταχύτητα. Σκέψω ότι η τρίτη ταχύτητα έχει ένα φάσμα. Μπορώ να είμαι με τρίτη ταχύτητα και να πηγαίνω με 30 χιλιόμετρα, 40, 45, 50, 55, ίσως και 60. Σε αυτό το φάσμα μέσα, εφαρμόζοντας το τουάνγκ, ανάλογα τι άλλο θα κάνω, θα έχω πολύ διαφορετικό ήχο. Άρα καταλήγουμε στο ότι τουάνγκ είναι μία διαδικασία η οποία έχει να κάνει φωνητική, μυϊκή διαδικασία. Και εκπαιδεύσιμη. Ναι, δεξιότητα επί της ουσίας, η οποία ανάλογα με το είδος τραγουδιού, ανάλογα με το τι ηχητικό αποτέλεσμα θέλεις να φέρεις, προσαρμόζεται. Απολύτως. Και με πολύ συνειδητό τρόπο, προκειμένου ο στόχος είναι να εξασφαλίσει ο χρήστης της φωνής ασφάλεια. Και διαχρονικότητα και αντοχή. Να μπορώ να έχω για όσο θέλω. Αυτό προσφέρει το τουάνγκ. Ασφάλεια στο να προβάλλω τη φωνή μου με όποιο τρόπο χρειάζομαι, ανάλογα με το χρώμα που θέλω να επενδύσω γύρω από το τουάνγκ. Ωραία. Το τουάνγκ και το belting έχουν σχέση? Βεβαίως, απόλυτη. Γιατί το τουάνγκ είναι η βάση του belting. Ουσιαστικά το belting είναι πάλι μια διαμόρφωση του φωνητικού μηχανισμού και του σώματος πλέον, προκειμένου να μπορώ να προβάλλω τη φωνή μου με ασφάλεια. Αυτό είναι το belting. Διότι το τουάνγκ προσφέρει μία ένταση στη φωνή που είναι περίπου, ας πούμε, μέχρι το 60-70% της δυνατότητας του φωνητικού μηχανισμού. Με το belting μπορεί ο τραγουδιστής να αξιοποιήσει περίπου έως και το 90%. Μέχρι εκεί είναι ασφαλής η φωνή. Μέχρι περίπου το 90%. Η βάση του belting είναι το τουάνγκ. Συμπληρώνεις μετά το τουάνγκ με body work, δηλαδή τη στήριξη που μπορεί να προσφέρει συγκεκριμένος τρόπος να στείνεται το σώμα, η πλάτη βασικά, προκειμένου να εξασφαλιστεί έλεγχος του θώρακα, αυτό που κάνετε και εσείς στο κλασικό τραγούδι, μαζί με στήριξη στο πρόσωπο και τους εξωτερικούς στηρικτικούς μύες του λαιμού, μαζί στήριξη σώματος, στήριξη κεφαλής και τουάνγκ, διαμορφώνουν το belting. Και έτσι η φωνή μπορεί να έχει όλο τον όγκο, αλλά με απόλυτη ασφάλεια. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και αντίστοιχο βέβαια και το κλασικό τραγούδι που είναι εφάμιλο του belting. Ναι, λίγο διαφορετική τοποθέτηση του λάδι. Ναι. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε, Ελπίδα, πάρα πολύ. Για να μάθετε περισσότερες πληροφορίες σχετικά με την ανθρώπινη φωνή, tips, εκπαιδευτικά σεμινάρια, επισκεφτείτε τη σελίδα της Ελπίδας Κουτσουμπάκη www.ivoicetherapy.gr. Πατήστε το subscribe και το notification bell, ώστε να μην χάσετε κανένα καινούριο βίντεό μας.